Λόγο έχει η συναδέλφουσα κυρία Γαϊτάνη για 6 λεπτά και ακολουθεί ο Υπουργός Δικαιοσύνης και Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, κύριος Αθανασίου, για 12 λεπτά. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι, με το φετινό προϋπολογισμό η κυβέρνηση επιμένει ότι έχουμε σταθεροποιήσει την οικονομία και μπαίνουμε επιτέλους σε μια εποχή ανάπτυξης. Αυτά τα λέει την ώρα που η ύφεση αγγίζει την καρδιά της Ευρωζώνης, ύφεση που ενδυναμώθηκε από τις πολιτικές λιτότητας. Όταν δεν μιλάμε για μνημονιακές πολιτικές που εφαρμόστηκαν στη χώρα μας, δηλαδή ακραία λιτότητα, για ποια ανάπτυξη μιλάμε? Μήπως αυτή που συνέβη μέχρι τώρα, και να δούμε ποια είναι? Εξαγορές συγχωνεύσεις εταιριών, δωρεές κερδοφόρων επιχειρήσεων του δημοσίου όπως λιμάνια, αεροδρόμια, αυτοκινητόδρομοι, αρπαγές φιλέτων οικοπαίδων της δημόσιας περιουσίας, κλεισίματα μικρών επιχειρήσεων και όλα αυτά με συνέπεια απολύσεις, μειώσεις μισθών, φοροαπαλλαγές, αλλά και διάλυση του κοινωνικού κράτους, καταστολή, περιστολή των δημοκρατικών δικαιωμάτων, όπου δεν υπολογίζεται ούτε το δικαίωμα στη ζωή αυτών που διεκδικούν μια θέση στον ήλιο. Αυτό λέτε, κύριε Υπουργέ της Δικαιοσύνης, σήμερα με τις τάσεις απέναντι στο Ρωμανό, ότι θα πρέπει να δώσουν μάχη ζωής και θανάτου για μια θέση στον ήλιο τα νέα παιδιά? Μιλάμε δηλαδή για εξασφάλιση των κερδών των μεγάλων επιχειρήσεων, οι οποίοι έχουν τα προνόμια της εθελοντικής συνεισφοράς στην κρίση. Και αφού οι έχοντες δεν πληρώνουν, τα έσοδα του κράτους μειώνονται και άρα τα έξοδα, και εξού και οι μειωμένοι προϋπολογισμοί, ειδικά των Υπουργείων Υγείας, Παιδείας και Εργασίας. Δεν μειώνεται όμως τις δαπάνες του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης, και δεν είναι μόνο οι μισθοί, είναι και οι δαπάνες για τα δακρυγόνα και για όλα τα μέσα για να ελέγχει τους αγώνες των εργαζομένων. Τι μας λέει δηλαδή η κυβέρνηση? Δεν έχουμε ανάγκη από δασκάλους και γιατρούς, αλλά από ξύλο όταν διεκδικούμε τα αυτονόητα. Για τους πολλούς που εξαθλιώθηκαν νομοθετείται υποχρεωτική συνεισφορά, είτε με την αύξηση των φόρων, είτε αναγκάζοντάς τους να βάλουν το χέρι στην τσέπη για να αντιμετωπίσουν τις ανάγκες τους, και όταν αυτή είναι άδεια θα πουλάνε το χωράφι, το σπίτι τους, για να καλύψουν ανάγκες, ειδικά για αυτές τις υγείας που έχουν να κάνουν με τη ζωή. Διότι επ' αυτού θέλω να πω δύο πράγματα. Δεν έχετε προβλέψει κονδύλια για τους ανασφάλιστους, αλλά και αν προβλέπατε, σε πιο αποδυναμωμένο εσύ θα πάνε? Εχθές στον Ευαγγελισμό βγήκε άνθρωπος από την καρδιοχειρουργική, 3 ώρες περίμενε να έρθει ο τραυματιοφορέας να τον πάρει, τον πάει στο δωμάτιο. Αυτή είναι η κατάσταση. Στη Θεσσαλονίκη όλα τα μεγάλα νοσοκομεία δεν έχουν εξοπλισμό, γιατρούς, υγειονομικό προσωπικό, και οδεύουν προς ιδιωτικοποίηση. Είναι αλήθεια αυτό ή δεν είναι? Είναι αλήθεια το Παπαγεωργίου, αφού το έχετε φτάσει σε υπερπληρότητα, να οδεύει προς την ιδιωτικοποίηση με σύμφωνη γνώμη και της διοίκησης και του Υπουργείου? Ένα νοσοκομείο στο Λίδι, ξέρετε τι συμβαίνει στο Παπαγεωργίου? 40 κρεβάτια, 140 ασθενείς μετά από κάθε εφημερία, τους οποίους διώχνονται σε 3 μέρες για να έρθει, γιατί έρθει καινούργια εφημερία. Και δεν το συστάμε για τους γιατρούς πως τρέχουνε. Είναι αλήθεια επίσης ότι προτίθεστε να δώσετε, έτσι διαρρέετε κάτι τέτοιες φήμες, το καινούργιο κτίριο του Ιπποκρατίου, το δεύτερο μεγάλο στο Λίδι, το οποίο δεν είναι πια έτσι όπως το καταντήσατε, της Βόρειας Ελλάδας και των Βαλκανίων? Σε τι αποσκοπούν άλλωστε οι νέες συγχωνεύσεις και η τραγική έλλειψη γιατρών που βλέπουμε και του προσωπικού σε αυτό το νοσοκομείο? Τελευταία καλέσαν τον εισαγγελέα οι άνθρωποι, διότι αντιλαμβάνονται ότι από ώρα σε ώρα θα υπάρξει το μοιραίο λάθος και θα κοστίσει ζωές μέσα από την κατάσταση που αυτή η οποία υπάρχει. Στο ΑΧΕΠΑ, επειδή μίλησε ο κύριος Βορίδης για εξορθολογισμό της υγείας και περικοπή δαπανών, για την καλή
εξυπηρέτηση και τις υψηλού επίπεδου υπηρεσίες προς τους ασθενείς, να μας πει για να περικόψουν ένα κονδύλι 250.000 ευρώ αυτή τη στιγμή οι ασθενείς όπου έχει πέσει το νοσοποιητικό του σύστημα, παράδειγμα οι ασθενείς από λευκαιμία, ναι κύριε Πρόεδρε την ανοχή σας, έχουμε ταυτόχρονα στην ίδια πτέρυγα ασθενείς που μεταδίδουν ασθένειες, που είναι η ΜΕΛ, η μονάδα ειδικών λοιμόξεων. Για 250.000 δηλαδή ευρώ αυτοί οι άνθρωποι είναι στην ίδια πτέρυγα. Αλλά μήπως αυτό είναι γιατί επιβραβεύονται οι διοικητές όταν μικραίνουν τους προϋπολογισμούς και όσο πιο γρήγορα ιδιωτικοποιούν τις υπηρεσίες μέσα στα νοσοκομεία, όπως αυτή με τη σύντηση, διότι έχουμε τώρα πια μετά τη φύλαξη και την καθαριότητα έχουν σταλθεί οδηγίες όπου ζητάνε να ιδιωτικοποιήσουν και τη σύντηση. Και αυτοί οι διοικητές συνήθως γίνονται διπεάρχες κλπ. Και στην πρωτοβάθμια επίσης φροντίδα πρόσφατα, ένα παράδειγμα, βγάλατε 90 εργαζόμενους σε διαθεσιμότητα από το ΙΚΑ για να πάνε στο ΝΕΟΠΗ, πήγαν στο ΝΕΟΠΗ, δεν είχαν γραφεία, δεν είχαν υπολογιστές, ξαναγύρισαν στο ΙΚΑ και αυτό τι σημαίνει? Ότι αντί να διαρθρώσω, διαλύω, καταστρέφω και φυσικά ο κόσμος πάει στον ιδιωτικό τομέα. Κυρίες και κύριοι, μας ζητάτε να υπάρξει εθνική συνεννόηση για να βγούμε από αυτή τη δύσκολη στιγμή. Ένα σας λέμε, με αυτούς που τα οικονομάνε χοντρά στην κρίση, με εσάς που τους εξασφαλίζετε συνέχεια στο πάρτι, με όλους σας που στα σαλόνια σας ρέει σαμπάνια, δεν έχουμε να κάνουμε καμία συμφωνία. Ο λαός δεν θέλει αυτή τη συμφωνία και σε αυτόν εμείς απολογούμαστε. Γιατί οποιαδήποτε επίσης συνένεση, είτε με την ψήφιση του προϋπολογισμού, είτε με την ψήφιση για πρόεδρο της Δημοκρατίας, σημαίνει ότι ουσιαστικά θέλετε να υλοποιηθεί αυτή η πολιτική, τελειώνει κύριε Πρόεδρε, αυτή η πολιτική και αυτός ο προϋπολογισμός των μνημονίων και των σκληρών μέτρων. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Γαϊτάνη. Τελειώνει και ένα δευτερόλεπτο. Για μας είναι ένα το σύνθημα. Δεν συνενούμε, αγωνιζόμαστε και καλούμε όλους τους εργαζόμενους, άνεργους, την νεολαία και τα πλατιά λαϊκά στρώματα σε ενεργοποίηση, συστράτευση και συντονισμό με το φυσικό του σύμμαχο την αριστερά για να εξασφαλίσει την ανατροπή αυτής της κυβέρνησης και να δώσουν από καλύτερη θέση της μάχης της επόμενης μέρας της κυβέρνησης αριστεράς. Σας ευχαριστώ. Είχε μεγάλη Θα σου πω, τι να πω. Κλέβετε το χρόνο, υπάρχουν πάνω από 20 συνάδελφοι. Σας παρακαλώ. 20 συνάδελφοι, συναδέλφισές σας, θέλουν να